και να έρχεται να αλλάζει 180 μοίρες τη θέση, την τοποθέτηση του Υπουργού Επικρατείας, ο οποίος έχει το θράσος αυτή τη στιγμή να έρχεται εδώ και να λέει άλλα από αυτά που είπε την ώρα που καταθέσαμε την πρόταση της πιστείας απέναντι στον Υπουργό των Οικονομικών. Τι είναι αυτό που κάνει την κυβέρνηση να τρέμει? Τι είναι αυτό που κάνει την κυβέρνηση να τρέμει? Μία επί της ουσίας συζήτηση μέσα σε 3 μέρες για το μείζον θέμα, το μείζον θέμα της εκχώρησης των συστημικών τραπεζών και της διασπάθησης του δημόσιου πλούτου του ελληνικού λαού και των Ελλήνων φορολογουμένων. Το προφανές, κύριε Πρόεδρε, το προφανές. Η κυβέρνηση τρέμει 2 πράγματα. Πρώτον, τρέμει τη δυνατότητα που θα παρήχε η τριήμερη συζήτηση για την πρόταση της πιστείας στον Υπουργό των Οικονομικών, να ενημερωθεί επί της ουσίας ο ελληνικός λαός για αυτό το έγκλημα εθνικό, οικονομικό και κοινωνικό που θέλετε μέσα σε 4 ώρες να διεκπεραιώσετε. Το οποίο το κρύβατε. Το κρύβατε μέχρι τις 2 η ώρα το πρωί, τα ξημερώματα της Παρασκευής, και φέρατε τους βουλευτές μέσα σε 4 ώρες επιτροπή και σε 6 ώρες κοινοβουλευτική διαδικασία να το ψηφίσουν άρον-άρον για άλλη μια φορά υπό τη δαμόκλειο σπάθη της δίθεν διακοπής χρηματοδότησης. Και το δεύτερο που τρέμεται, κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, είναι το γεγονός ότι ο κύριος Τουρνάρας δεν θα τύχει της εμπιστοσύνης και της στήριξης της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας, διότι την έχει χάσει ήδη την υποστήριξη και την εμπιστοσύνη της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Αυτό τρέμεται. Θα περίμενε κανείς να αντιδράσετε με μεγαλύτερη ψυχραιμία. Θα περίμενε κανείς να μην προβάλλετε με τόσο έκδηλο τρόπο τον πανικό και την κατατρομοκράτησή σας κάτω από νομικά επιχειρήματα τα οποία είναι αστεία ακόμα και για παιδιά δημοτικού σχολείου. Θα περίμενε κανείς να εκμεταλλευτείτε αυτή την πρόταση, να αξιοποιήσετε την πρόταση που κατέθεσε η εξωματική αντιπολίτευση και να σηκώσετε το γάντι όπως έκανε. Αυτή ήταν η πρώτη αντίδραση του Υπουργού Επικρατείας του κ. Σταμάτη, που πραγματικά τον αδειάζεται και ο ίδιος αδειάζει τον εαυτό του, ερχόμενος εδώ να λέει άλλα είπα, άλλα έκανα. Θα περίμενε κανείς ότι δεν θα ρίχνατε... Κύριε συνάδελφε, σας παρακαλώ, κύριε Υπουργέ, σας παρακαλώ, να ακουστεί ο ομιλητής. Θα μας απαγορεύσετε να ομιλούμε? Θα μας απαγορεύσετε να ομιλούμε? Θα περίμενε κανείς ότι δεν θα ρίχνατε στα σκυλιά τον κύριο Στουρνάρα και ότι θα σηκώνατε το γάντι να γίνει διαδικασία να τον υπερψηφίσετε? Όμως με αυτή τη διαδικασία ουσιαστικά εκθέτεται ανεπανόρθωτα τον Υπουργό των Οικονομικών. Με ποιο κύρος θα μπορέσει αύριο να συνεχίσει να εκτελεί τα καθήκοντά του όταν αρνείστε τη διαδικασία εμπιστοσύνης στο πρόσωπό του? Αυτό που θέλετε, κύριοι της κυβέρνησης, και κρύβεστε πίσω από νομικίστικα επιχειρήματα που όλοι πλέον τα κατανοούν, είναι να ξεμπερδεύετε με ένα έγκλημα ενάντια στον ελληνικό λαό μέσα σε 6 ώρες, να ξεμπερδεύετε και να προχωρήσετε, αλλά δεν θα πάτε πολύ μακριά. Και δεν θα πάτε πολύ μακριά, διότι αυτός που τελικά θα κρίνει την πορεία του τόπου θα είναι ο κυρίαρχος ελληνικός λαός. Μέχρι τις 25 του Μάη είναι οι ώρες και οι μέρες σας. Δεν θα πάτε μέρα παραπάνω. Σε ό,τι αφορά, κύριε Πρόεδρε, σε ό,τι αφορά τους χαρακτηρισμούς σας, κύριε Πρόεδρε, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι η τοποθέτησή μου είχε σαφέστατο πολιτικό περιεχόμενο. Δεν είναι μια διαμάχη προσωπική. Αν την εκλάβατε έτσι, κάνετε λάθος. Έχει σαφέστατο πολιτικό περιεχόμενο. Και σας εξήγησα αναλυτικά ότι δεν έχει, με βάση τον κανονισμό, με βάση το Σύνταγμα, δεν έχει τη δικαιοδοσία το Προεδρείο της Βουλής να αποφανθεί επ' αυτού του αιτήματος. Με βάση τον κανονισμό και με βάση το Σύνταγμα, τη δικαιοδοσία την έχει, όπως λέτε, σας παρακαλώ. Τη δικαιοδοσία την έχει, όπως λέτε, η Ολομέλεια, αλλά αφότου παρέλθει ο χρόνος συζήτησης της ουσίας της πρότασης της πιστείας την οποία έχουμε καταθέσει, σύμφωνα με το άρθρο 4, την παράγραφο 4 του άρθρου 142 του κανονισμού της Βουλής. Ως εκ τούτου, κύριε Πρόεδρε, λυπούμε, αλλά θεωρώ ότι η κρίση σας δεν είναι δίκαιη
Πριν από λίγο ακούσαμε και διάφορα νομικά επιχειρήματα, ακούσαμε τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας ουσιαστικά να θέτει υπό άλλη μορφή το δίλημμα του Πόντιου Πιλάτου. Το δίλημμα του Πόντιου Πιλάτου έλεγε Ιησού ή Βαραβάν. Ο κύριος Βορίδης μας είπε σταμάτη ή παραράν και απάντησε παραράν και όχι σταμάτη, ο οποίος βγήκε με την ευθύνη του Υπουργού Επικρατείας και τοποθετήθηκε και τώρα παίρνει πίσω αυτά που είπε. Με βάση λοιπόν, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι και κύριε Πρόεδρε της Βουλής, καθίστε, εντάξει, δεν έχετε καμία αξιοπιστία για να απευθύνεστε πια, κύριε Σταμάτη, καμία αξιοπιστία. Θα έπρεπε ήδη να είχατε παραιτηθεί. Δεν έχετε καμία αξιοπιστία. Παρακαλώ. Να ολοκληρώσει ο κύριος Αρχηγός της Αντιπολίτευσης. Κύριε Πρόεδρε, δεν πρόκειται για μια προσωπική αντιδικία. Πρόκειται για μια θέση και στάση πολιτική. Θεωρούμε ότι με αυτή τη διαδικασία η Βουλή υπόκειται σε πρωτοφανείς μικροπολιτικές σκοπιμότητες που έχουν στόχο να φημώσουν την άλλη άποψη, να φημώσουν την ουσιαστική διεξαγωγή ενός δημοκρατικού κοινοβουλευτικού διαλόγου και να προχωρήσουν στο άρον-άρον μάντρωμα της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας σε αυτό το νομοσχέδιο έκτρωμα που παρουσιάζει σήμερα η κυβέρνηση. Με αυτή την έννοια εμείς δεν έχουμε άλλη επιλογή παρά να αποδοκιμάσουμε την επιλογή σας. Και ως εκ τούτου καταθέτουμε πρόταση μομφής εναντίον του Προέδρου της Βουλής. Η συζήτηση σύμφωνα με το άρθρο 142 παράγραφος 4 θα πρέπει... Η συζήτηση με βάση το άρθρο 142 παράγραφος 4 πρέπει να διεξαχθεί και εφόσον ολοκληρωθεί η συζήτηση της πρότασης της πιστείας που καταθέσαμε, τότε να θέσετε στην κρίση της Ολομέλειας την πρότασή σας και την άποψή σας για την εγκυρότητα ή μη της πρότασης της πιστείας. Και θα ήθελα, μιας και ο κύριος, και κλείνω, ο κύριος Αντιπρόεδρος της Κυβέρνησης επικαλέστη τα πρακτικά, βεβαίως δεν επικαλέστη τα πρακτικά σε ό,τι αφορά την θέση και στάση του κυρίου Υπουργού Επικρατείας, του κυρίου Σταμάτη, αλλά επικαλέστη το κλείσιμο της κυρίας Κόλια, προεδρεύουσας της Βουλής εκείνη την ώρα. Θα διαβάσω επιλέξει τι είπε η κυρία Κόλια, κάτι το οποίο προσπάθησε ευσχήμως να παραλείψει ο Αντιπρόεδρος της Κυβέρνησης. Κυρία Κόλια λοιπόν είπε κατά γράμμα, η συζήτηση θα πρέπει... Μη με διακόπτετε κύριε. Μη με διακόπτετε. Κύριε Πρόεδρε, να ολοκληρώσει και αμέσως μετά. Η κυρία Κόλια λοιπόν είπε επιλέξει. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε. Θα απαντήσετε αμέσως. Μόλις ολοκληρώσει ο κύριος Πρόεδρος θα απαντήσετε. Κυρία Κόλια λοιπόν. Υπάρχει το 142α. Παρακαλώ κύριε Πρόεδρε, ολοκληρώστε. Η κυρία Κόλια λοιπόν, προεδρεύουσα της διαδικασίας, είπε τα εξής. Η συζήτηση θα πρέπει να τελειώσει σύμφωνα με το άρθρο 142 παράγραφος 4, 2 μέρες μετά την υποβολή. Άρα την Τρίτη το βράδυ στις 12 θα γίνει ψηφοφορία επί της ψήφου εμπιστοσύνης. Αυτά είπε η κυρία Κόλια και τα καταθέτω στα πρακτικά. Παρακαλώ, θα έχετε το λόγο αμέσως.